όλες και όλους στην ετήσια συνδιάσκεψη του Σοσιαλιστικού Εργατικού Κόμματος. Η φετινή μας συνδιάσκεψη έρχεται σε μια στιγμή που έχουμε να δώσουμε όλες τις μάχες σε όλα τα μέτωπα. Έχουμε τις μάχες για να ανατρέψουμε τα μνημόνια νέα και παλιά. Μόλις αυτή την εβδομάδα πέσανε οι νέες υπογραφές για το νέο μνημόνιο και μόλις πήραμε μια πρώτη γεύση της εργατικής αντίστασης που ξαναφουντώνει με τις κινητοποιήσεις σε μια σειρά χώρους και κλάδους, κινητοποιήσεις που θα συνεχιστούν όλες τις επόμενες μέρες και όλες τις επόμενες εβδομάδες. Έχουμε τις μάχες ενάντια στο ρατσισμό και τους φασίστες. Πάμε για μια διεθνή κινητοποίηση στις 18 του Μάρτη με την έμπνευση που μας δίνουν πραγματικά οι διαδηλωτές που βγαίνουν από την Ουάσιγκτον και τη Νέα Υόρκη μέχρι τη Βαρκελόνη, αλλά και με την εμπειρία των αγώνων που δίνουμε εδώ, τις παρεμβάσεις για να κλείσουν τα στρατόπεδα συγκέντρωσης, τις υποδοχές των προσφυγόπουλων, όλες τις μάχες για να ανοίξουμε τις γειτονιές μας και τις πόλεις μας στους πρόσφυγες. Για να μην αφήσουμε σπιθαμίγοι στους φασίστες, για να μπουν στη φυλακή οι δολοφόνοι της Χρυσής Αυγής. Και μέσα σε όλα αυτά έχουμε τη μάχη για να ανταποκριθούμε στις αναζητήσεις των χιλιάδων αγωνιστών και αγωνιστριών που παλεύουν και που αναζητούν εναλλακτική στους συμβιβασμούς και τις προδοσίες της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, για να ανταποκριθούμε στην αναζήτηση μιας άλλης εναλλακτικής, για να δυναμώσουμε την επαναστατική αριστερά και την επαναστατική προοπτική. Όλα αυτά θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε σήμερα και στις δύο επόμενες ημέρες, στις διαδικασίες της συνδιάσκεψής μας. Έχουμε σήμερα μαζί μας, εκτός από τους αντιπροσώπους και τους παρατηρητές, τα μέλη του ΣΕΚ, έχουμε σήμερα συντρόφους και συντρόφισσες από μια σειρά χώρους, από όλες αυτές τις μάχες, από όλα αυτά τα μέτωπα. Τους ευχαριστούμε και με συντρόφους και συντρόφισσες από μια σειρά οργανώσεις της πέρα από το ΣΥΡΙΖΑ Αριστεράς. Τους ευχαριστούμε για την παρουσία τους και τη συμμετοχή τους σήμερα. Το θέμα της εναρκτήριας συζήτησής μας είναι «Χτίζουμε την αριστερή εναλλακτική». Την εισήγηση θα κάνει ο σύντροφος Πάνος Γαργάνας. Αμέσως μετά την εισήγηση θα υπάρχει χρόνος για παρεμβάσεις. Καθ' όλη τη διάρκεια της εισήγησης θα κυκλοφορούν σύντροφοι και συντρόφισσες με χαρτάκια στους διαδρόμους που μπορείτε να δηλώνετε τη συμμετοχή σας στη συζήτηση. Να πω ότι δεν καπνίζουμε μέσα στην αίθουσα και καλό είναι να έχουμε τα κινητά μας στο αθόρυβο για την καλύτερη διεξαγωγή της κουβέντας. Εγώ είμαι η Λένα Βερτέ, είμαι μέλος της Συντακτικής Επιτροπής της Εργατικής Αλληλεγγύης και μέλος του πυρήνα του ΣΕΚ στα Πετράλαιων. Δίνω τον λόγο στον Πάνο για να ξεκινήσουμε. Συντρόφισσες και σύντροφοι, το καθήκον που έχουμε να κουβεντιάσουμε για το πώς θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε είναι η ανάδειξη αριστερής εναλλακτικής απέναντι στον κατήφορο της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, είναι κάτι που θα έλεγα είναι αυτονόητο για χιλιάδες ανθρώπους, για χιλιάδες αγωνιστές της αριστεράς, που άλλα προσδοκούσανε και διαφορετική είναι η εξέλιξη. Είναι τέτοιος ο κατήφορος, το που έχουν φτάσει τα πράγματα, που πλέον το να μιλάει κανένας ότι πρέπει να βρεθεί εναλλακτική πέρα από το αδιέξοδο του ΣΥΡΙΖΑ, είναι κάτι το οποίο θα μπορούσε να πει κανένας είναι αυτονόητο. Οι διαστάσεις που έχει πάρει η κατρακύλα της κυβέρνησης δεν αφήνουν αμφιβολία σε σχέση με αυτό. Δηλαδή το γεγονός ότι τις τελευταίες μέρες έχουμε φτάσει να γίνεται πια ανοιχτά δημόσια συζήτηση, ότι η προοπτική το επόμενο διάστημα είναι ότι η κυβέρνηση θα εφαρμόζει μέτρα, μεταρρυθμίσεις εντός εισαγωγικών, με στόχο πρωτογενές πλεόνασμα 3,5%, όχι μόνο για μια χρονιά, αλλά για πολλές χρονιές το επόμενο διάστημα. Και μόνο η σκέψη ότι
μιλάνε για τέτοιου είδους πλεονάσματα σε μια χώρα όπου, άμα γυρίσουμε πίσω, τα προηγούμενα χρόνια, αν θυμηθούμε λίγο, ξεκινήσαμε το 2009-2010 με έλλειμμα στον προϋπολογισμό που με τις δικές τους εκτιμήσεις ήταν το επίπεδο 10%. Και χρειάστηκαν 6 χρόνια από τρομακτικές επιθέσεις που έχουν στοιχήσει φοβερές περικοπές σε όλα τα επίπεδα. Μισθούς, συντάξεις, υπηρεσίες πρόνοιας. Αυτό το 10% που ήταν έλλειμμα για να γίνει αυτό που συζητάνε τώρα, ότι έχει μηδενιστεί το έλλειμμα και πλέον μπαίνουμε στα πρωτογενή πλεονάσματα, ήταν αυτή η τρομερή εξαετία, εφταετία που έχουμε πίσω μας. Αυτό που ζητάνε, αυτό που συζητάνε, αυτό που αποδέχεται ουσιαστικά η κυβέρνηση του Τσίπρα αυτή τη στιγμή, σε συμφωνία με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ότι όλα τα επόμενα χρόνια, σε βάθος χρόνου, όσο μπορεί να κοιτάξει κανένας, δεν έχουν βάλει χρονικό όριο μέχρι πότε θα κυνηγάνε πρωτογενή πλεονάσματα επίπεδου του 3,5%. Σημαίνει ότι από τη δικιά τους τη μεριά, όσο τους αφορά, τα επόμενα χρόνια θα είναι όλα σαν αυτή τη φοβερή εφταετία την οποία περάσαμε. Περικοπές, χειροτέρευση του βιωτικού επίπεδου, πλατιά για την εργατική τάξη και για όλα τα στρώματα που υπάρχουν γύρω της. Αυτή είναι η προοπτική την οποία ανοίγει μπροστά της και χαμαρώνει. Αυτό είναι το αποκορύφωμα της κατρακύλας, είναι ότι ουσιαστικά μια τέτοια προοπτική, μια κυβέρνηση που ισχυρίζεται ότι είναι η πρώτη φορά αριστερά που κυβερνάει, τη χαιρετίζει σαν επιτυχία, σαν το τέλος της λιτότητας. Αυτό, όσο πιο πολύ προβάλλουν τέτοιους ισχυρισμούς, τόσο πιο πολλοί κόσμος ουσιαστικά λέει ότι ναι, οπωσδήποτε υπάρχει θέμα εναλλακτικής. Και βέβαια με τις εμπειρίες των αγώνων, των συγκρούσεων, του πώς φτάσαμε ως εδώ, για τον περισσότερο κόσμο η εναλλακτική πρέπει να είναι προς τα αριστερά. Δεν μπορεί να γυρίσουμε πίσω και να πάμε πού? Στην παλιά γνωστή διαχείριση της ίδιας κατάστασης με τον ίδιο τρόπο. Άρα, το πραγματικό ζήτημα που έχουμε να συζητήσουμε, αυτό που έχει να μας απασχολήσει στη δικιά μας συνδιάσκεψη και που απασχολεί ουσιαστικά όλο τον κόσμο της αριστεράς πέρα από το ΣΥΡΙΖΑ, δεν είναι αν αυτό είναι το καθήκον. Το πραγματικό ζήτημα είναι κάτω από ποιες συνθήκες και με ποιους όρους μπορούμε να ανταποκριθούμε σε μια τέτοια πρόκληση. Μεγάλη, σημαντική, πρωτοφανέρωτη ως ένα βαθμό, γιατί το να μπαίνει στην ημερήσια διάταξη ότι υπάρχει αριστερή εναλλακτική πέρα από την κυβερνώσα αριστερά, δεν συμβαίνει πολλές φορές στην ιστορία. Είναι εξαιρετικές, είναι σπάνιες οι στιγμές που αναδεικνύονται τέτοιου είδους ζητήματα. Ζούμε σε τέτοιες στιγμές και το πραγματικό είναι πώς μπορούμε πραγματικά να ανταποκριθούμε σε μια τέτοια μεγάλη πρόκληση. Προφανώς αυτό ανοίγει τα χιλιάδες ερωτήματα. Το να κάνουμε την τοποθέτηση ότι αυτό είναι το καθήκον που έχουμε μπροστά μας και αυτό είναι που αναζητάνε χιλιάδες αγωνιστές, δεν σημαίνει ότι το θεωρούμε εύκολο. Ασφαλώς και υπάρχουν όλα τα ζητήματα, όλα τα ερωτήματα, όλα τα πιεστικά και εκβιαστικά διλήμματα, θα έλεγα, πάνω στον κόσμο. Υπάρχουν τα ερωτήματα, μήπως τελικά ο καπιταλισμός είναι τόσο δυνατός που δεν αφήνει εναλλακτικές. Καμιά άλλη εναλλακτική εκτός από την προσαρμογή. Και γι' αυτό ζούμε αυτό το οποίο ζούμε. Την προσαρμογή του ΣΥΡΙΖΑ απέναντι στις απαιτήσεις των καπιταλιστών. Ή αντίστροφα, για πολλούς το ερώτημα μπαίνει από την άλλη όχθη, μήπως η εργατική τάξη δεν είναι σε θέση να αναζητήσει την εναλλακτική. Είτε για αντικειμενικούς λόγους, γιατί έχει εξασθενήσει μετά από τόσα χρόνια επιθέσεων,
είτε για λόγους υποκειμενικούς, το ότι δεν έχει οριμάσει αρκετά ώστε να βάζει στην ημερήσια διάταξη τέτοια ζητήματα. Και χρειάζεται κομμάτι της δουλειάς που έχουμε να κάνουμε σαν συνδιάσκεψη από τη μεριά μας, αλλά και ευρύτερα στις διεργασίες της αριστεράς, είναι ότι πρέπει να υπάρχουν ξεκάθαρες απαντήσεις σε αυτά τα ζητήματα, σε αυτές τις πιέσεις που αντιμετωπίζει ο κόσμος της αριστεράς, για να μπορέσουμε να πάμε παρακάτω. Στο πρώτο σκέλος πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Δεν είμαστε σε μια περίοδο όπου ο καπιταλισμός είναι πανίσχυρος. Κάθε άλλο. Το αντίστροφο ισχύει. Αυτή η μεγάλη κρίση η οποία ξεκίνησε το 2008, που ουσιαστικά οι ίδιοι οι αστεί σχολιαστές είπαν ότι είναι η μεγαλύτερη κρίση που αντιμετωπίζει ο καπιταλισμός από τη δεκαετία του 30. Δεν έχει τελειώσει. Δεν βρισκόμαστε στο σημείο που η κρίση τέλειωσε. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το διαπιστώνουμε χρόνο το χρόνο, όλα τα προηγούμενα χρόνια, ότι η κρίση είναι μακρόσυρτη, ότι δεν έχουν καταφέρει να απαντήσουν, αλλά δεν μιλάμε απλώς γι' αυτό. Δεν μιλάμε απλώς για τη διαπίστωση ότι η κρίση δεν τέλειωσε. Χρειάζεται να δούμε ένα στοιχείο επιπλέον. Το ότι έχουμε φτάσει στο σημείο όπου οι πολιτικές με τις οποίες και τα εργαλεία με τα οποία προσπαθήσανε να ξεπεράσουν την κρίση το προηγούμενο διάστημα εξαντλήθηκαν. Έχουν φτάσει στο σημείο όπου αυτά με τα οποία κινήθηκαν οι κεντρικές τράπεζες με την ποσοτική χαλάρωση, ρίχνοντας χρήμα στο τραπεζικό σύστημα, οι κυβερνήσεις με τη λιτότητα, κόβοντας ουσιαστικά, χτυπώντας κάθε κατάκτηση της εργατικής τάξης για να είναι σε θέση να πληρώσουν το κόστος της διάσωσης των τραπεζών. Αυτά είναι τα εργαλεία με τα οποία κινήθηκαν όλο το προηγούμενο διάστημα. Και είμαστε στο σημείο όπου αυτά τα εργαλεία όχι μόνο δεν μας βγάλανε από την κρίση, αλλά πλέον έχουν εξαντλήσει τις δυνατότητές τους, κάτι το οποίο δεν το διαπιστώνουμε απλώς εμείς από τη δικιά μας τη μεριά, δεν είναι μια κριτική που κάνει η αριστερά απέναντι στις άρχουσες τάξεις, είναι κάτι το οποίο το ομολογούν οι ίδιοι ότι έχουν φτάσει σε ένα τέτοιο αδιέξοδο. Και πραγματικά χρειάζεται να σταθούμε λίγο σε αυτό το σημείο. Γιατί κάνουμε αυτή τη διαπίστωση, από πού το ξέρουμε ότι εξαντλήθηκαν τα εργαλεία με τα οποία κινήθηκαν όλο το προηγούμενο διάστημα και αυτό δημιουργεί χιλιάδες προβλήματα. Μια πρώτη απάντηση είναι γιατί αυτή τη συζήτηση την κάνουμε εδώ, στην Ελλάδα. Στη χώρα όπου το ότι η κρίση δεν ξεπεράστηκε είναι εξόφθαλμο, είναι ότι οι συνταγές οι οποίες δοκιμάστηκαν δεν δούλεψαν, είναι κάτι το οποίο δεν το διαπιστώνουμε εμείς, το διαπιστώνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Όλη η εξέταση της πορείας όσον αφορά την Ελλάδα είναι μια απέραντη αυτοκριτική. Το ότι ούτε το χρέος μειώθηκε, ούτε η κρίση τέλειωσε, ούτε οποιαδήποτε πορεία και προοπτική ώστε η κατάσταση να γίνει βιώσιμη με τη δικιά της ορολογία. Αλλά δεν περιορίζεται στην Ελλάδα το ζήτημα. Το ξέρουμε ότι έχουν φτάσει σε τέτοιο είδους σημείο, καταρχήν από τις διεθνείς οικονομικές εξελίξεις. Από την εικόνα το ότι η κρίση χρέους επανέρχεται και μάλιστα όχι στις χώρες, στην περιφέρεια της Ευρώπης, όπως ένα προηγούμενο διάστημα όταν πρωτοξέσπασε η κρίση, μιλάγανε για τα PIGS, για τις χώρες που είναι στην περιφέρεια της Ευρώπης κτλ. Τώρα βρίσκονται στο σημείο όπου υπάρχει κρίση του τραπεζικού συστήματος στην Ιταλία και περνάνε διαδικασίες που ουσιαστικά προσπαθούν να αναβάλουν το ζήτημα της αντιμετώπισης, διότι έχουν φτάσει σε αδιέξοδο. Δεν έχουν τη δυνατότητα να βάλουν κάτω ποιος θα διασώσει το τραπεζικό σύστημα της Ιταλίας. Το Ιταλικό κράτος, το Ιταλικό δημόσιο, μόνο του, στα πλαίσια της Ευρωζώνης, με ποιους όρους. Αναγκάστηκε η Ιταλική κυβέρνηση να παραβιάσει τους όρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης για να μπορέσει να διασώσει προσωρινά τις τράπεζες που κινδυνεύανε, αφήνοντας το ζήτημα να εκκρεμεί. Η ίδια εικόνα έρχεται από τις εξελίξεις στη Γαλλία.
Μια κατάσταση όπου μέχρι τώρα ξέραμε ότι η κρίση στην Ευρωζώνη είναι το ότι το ελληνικό χρέος δεν είναι βιώσιμο, τι ακριβώς κατάσταση υπάρχει στην Πορτογαλία, στην Ιρλανδία, στην Ισπανία. Τώρα ξαφνικά ανεβαίνουν τα spread των γαλλικών ομολόγων. Με κάθε καινούρια προεκλογική δήλωση, είτε είναι από τη Λεπέν είτε είναι από το Φιγιόν και δεν συμμαζεύεται, οι αντιδράσεις των αγορών είναι να ανεβάζουν τα επιτόκια των γαλλικών ομολόγων. Οι ίδιες οι οικονομικές εξελίξεις, θα μπορούσα να δώσω πάρα πολλά παραδείγματα σε αυτό το επίπεδο, αλλά το ότι έχουν φτάσει σε αδιέξοδο, δεν έχουν καταφέρει με αυτούς τους τρόπους να τελειώσουν την κρίση και αντιμετωπίζουν με δέος την προοπτική ότι επανέρχεται η κρίση στο οικονομικό επίπεδο και δεν μπορούν να απαντήσουν με τους τρόπους που απαντούσαν όλο το προηγούμενο διάστημα. Δεν περιορίζεται εκεί το ζήτημα. Το ότι μπαίνουμε σε μια νέα φάση όπου όχι απλώς η κρίση συνεχίζεται, αλλά έχουν δυσκολίες, δεν αρκούν τα εργαλεία της προηγούμενης περίοδου, το βλέπουμε και από τις πολιτικές εξελίξεις. Μας το λέει ουσιαστικά το Brexit. Κεραυνός εν αιθρία. Η μεγαλύτερη κρίση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Βρετανική κυβέρνηση προκάλεσε δημοψήφισμα και το έχασε. Μέσα σε συνθήκες ουσιαστικά που σαν υπόβαθρο έχουν το ότι ακόμα και τα καλύτερα παραδείγματα, γιατί η Βρετανία θεωριόταν ότι ήταν η χώρα που είχε τις καλύτερες επιδόσεις, όχι μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Ότι η οικονομία της έχει βγει από την ύφεση, τρέχει, προχωράει, αλλά αυτά ήταν επιφαινόμενα και από κάτω ουσιαστικά το υπόβαθρο ήταν ότι ο κόσμος ζει τις συνέπειες και η απάντησή του ήταν να μαυρίσει την κυβέρνηση στο δημοψήφισμα και να έχουμε το Brexit. Μας το δείχνει η εκλογή του Τραμπ. Το ότι έχουν φτάσει σε αδιέξοδο για την αντιμετώπιση της κρίσης, ο πιο χτυπητός τρόπος για να το δούμε και να έχουμε την αίσθηση των εξελίξεων είναι ουσιαστικά η κατάσταση που επικρατεί στην ισχυρότερη άκουσα τάξη του πλανήτη, στην αμερικάνικη άκουσα τάξη. Δεν έχει ξαναγίνει κατάσταση όπου να εκλέγεται νέος πρόεδρος και με το καλημέρα να ανοίγει η συζήτηση ότι πρέπει να τον καθαρέσουμε. Εκεί βρίσκεται. Όχι μόνο γιατί ο κόσμος έχει βγει στους δρόμους και αυτά ποτέ δεν είναι δωρεάν. Κανένας πρόεδρος δεν ήταν τόσο αντιδημοφιλής στην ορκομοσία του όσο είναι ο Τραμπ. Και όχι με ζητήματα του αν είναι δημοφιλής ή όχι με βάση τις δημοσκοπήσεις και τι ρωτάνε ας πούμε οι δημοσκόποι κτλ. Αλλά με τον κόσμο να το δείχνει στους δρόμους. Πέρα από αυτό, πέρα από την ανησυχία της άρχουσας τάξης στην Αμερική για το πού στο διάλογο πάμε με τον κόσμο ουσιαστικά να βγαίνει στους δρόμους ενάντια σε νέο εκλεγμένο πρόεδρο, είναι και οι ανησυχίες ουσιαστικά για το αν είναι σε θέση να αντιμετωπίσει τα ζητήματα, τι θα σημάνει το να προκαλέσει εμπορικό πόλεμο μέσα σε συνθήκες κρίσης, να ανοίξουν ζητήματα σύγκρουσης ανάμεσα στις δύο ισχυρότερες οικονομίες του πλανήτη. Το να κηρύξει εμπορικό πόλεμο ο Τραμπ στην Κίνα. Η Κίνα δεν είναι πλέον μια αναδυόμενη αγορά, μια χώρα που έχει μέλλον μπροστά της, αλλά ακόμα απέχει πολύ. Είναι η δεύτερη μεγαλύτερη οικονομία του πλανήτη. Και άρα για την παγκόσμια οικονομία η προοπτική το ότι ο Τραμπ θα λύσει τα προβλήματα του αμερικάνικου καπιταλισμού κηρύσσοντας εμπορικό πόλεμο απέναντι στην Κίνα και αφήνοντας και υπονοούμενα ότι ο πόλεμος μπορεί να μην είναι απλώς εμπορικός, αλλά να γίνει και θερμός με πολεμικά επεισόδια στην νότια Συνική θάλασσα, αυτά κάνουν ακόμα και την αμερικάνικη άρχουσα τάξη να θεωρεί ότι ο τύπος είναι τρελός. Μόνο έτσι μπορούμε να δούμε ουσιαστικά το να υπάρχουν συγκρούσεις ανάμεσα στα διάφορα τμήματα του αμερικάνικου κράτους κτλ. Και άρα βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο. Ο καπιταλισμός όχι μόνο δεν είναι πανίσχυρος, αλλά την οποιαδήποτε σταθεροποίηση με πολύ κόπο μπορέσανε να κερδίσουν στα αυτά τα 7-8 χρόνια
της οικονομικής κρίσης βρίσκονται στο σημείο όπου αυτή τη στιγμή αποσταθεροποιείται. Δεν έχουν, φαίνεται πολύ καθαρά από το ότι έχει καταρρεύσει η συνένεση με την οποία ξεκινήσαν στην αντιμετώπιση της κρίσης. Τότε είχαν τη δυνατότητα να μπαίνει μπροστά η Αμερική και να συσπυρώνονται πίσω οι πάντες. Η G8, η G20, όλες οι κυβερνήσεις να συμφωνούν ότι η αντιμετώπιση είναι αυτή. Λεφτά στο τραπεζικό σύστημα, οι κεντρικές τράπεζες πρέπει να κάνουν τη διάσωση και οι κυβερνήσεις συνεργάζονται όλες σε μια τέτοια αντιμετώπιση. Σήμερα δεν υπάρχει αυτή η συνένεση. Σήμερα ουσιαστικά η Αμερική τραβάει το δρόμο του να ανεβάσει τα επιτόκια, η Ιαπωνία έχει επιμένει στην ποσοτική χαλάρωση, πειραματίζονται με τα αρνητικά επιτόκια. Ο αποσυντονισμός αναμεταξύ τους είναι πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα για το ότι δεν βρίσκονται στην ισχυρότερη θέση, αντίθετα μπαίνουν σε μια περίοδο που όλα αυτά λειτουργούν αποσταθεροποιητικά. Και από εκεί και πέρα, αποσταθεροποιητικά λειτουργεί και η προσπάθεια με την οποία πάνε να αντιμετωπίσουν την οργή του κόσμου. Έχουν πλέον το ότι ο κόσμος δεν αποδέχεται, το ότι η εργατική τάξη δεν έχει παραιτηθεί, δεν έχουν απαλλαγή από την ταξική πόλωση που πάρα πολλές φορές μπαίνει στο τραπέζι, ότι εντάξει, τώρα έχουμε τη μεγαλύτερη οικονομική κρίση, αλλά πού είναι οι αντιδράσεις, πού είναι ο αγώνας των εργατών, πού είναι οι εργατικές εκρήξεις. Και έχουμε φτάσει στο σημείο όπου η οργή της εργατικής τάξης αποσταθεροποιεί πολιτικά όλες τις ισχυρότερες χώρες του πλανήτη. Φάνηκε, μιλάγαμε γι' αυτό, δεν είναι μια καινούργια εξέλιξη από τη δικιά μας τη μεριά, την είχαμε αυτή την εικόνα, αλλά οι εξελίξεις ουσιαστικά έχουν δείξει ότι αυτή η κατάσταση τρέχει πολύ γρηγορότερα. Είναι το δημοψήφισμα στη Βρετανία, χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ακολούθησε το δημοψήφισμα στην Ιταλία, το έχασε ο Ρέντσι. Κατά βάση για τον ίδιο λόγο που το έχασε ο Κάμερον στη Βρετανία. Είναι οι εκλογές στην Αμερική, είναι ουσιαστικά από όλα τα σημεία του πλανήτη ότι η προσπάθεια για να διαχειριστούν την οργή του κόσμου κάνοντας στροφή προς τον ρατσισμό, επιχειρώντας ουσιαστικά ότι θα εκτονώσουν την οργή, γιατί τελικά ποιος φταίει. Φταίει ο μετανάστης, φταίει ο πρόσφυγας. Αυτή είναι μια συστηματική προσπάθεια που έγινε όλο το προηγούμενο διάστημα και δεν έχει αποδώσει τα αποτελέσματα τα οποία περιμέναμε. Είμαστε σε μια εικόνα που ο κόσμος το παλεύει. Αυτή είναι το μήνυμα που έρχεται. Ο κόσμος το παλεύει. Οι διαδηλώσεις στην Αμερική ήταν η πιο δυνατή καμπάνα με την οποία ακούστηκε αυτό το μήνυμα. Αλλά δεν περιορίζεται εκεί πέρα. Προχθές είχαμε την Βαρκελόνη. Χιλιάδες. Ο επίσημος αριθμός ήταν 160.000 διαδηλωτές. Οι διοργανωτές λένε ότι αυτά είναι τα νούμερα που συνήθως δίνει η αστυνομία. Το πραγματικό νούμερο μπορεί να ήταν 300.000. 300.000 διαδηλωτές με σύνθημα καλοδεχούμενοι οι πρόσφυγες. Σε μια Ευρώπη φρούριο, σε μια Ευρώπη που έχει δώσει τα αρέστα της ουσιαστικά για το ότι οι πρόσφυγες είναι πρόβλημα, πρέπει να τους αποκλείσουμε, πρέπει να οργανώσουμε τη Frontex, τους φράχτες, το τούτο, το ένα, το άλλο. Η απάντηση έρχεται σε μαζική κλίμακα, ότι το πρόβλημα δεν είναι οι πρόσφυγες, το πρόβλημα είσαστε εσείς. Και το ξέρουμε πολύ καλά ότι αυτό δεν περιορίζεται. Δεν είναι μια εικόνα που μας έρχεται από μακριά και απ' έξω. Είναι μια εικόνα που αφορά την Ελλάδα πάρα πολύ χειροπιαστά, πάρα πολύ συγκεκριμένα. Και εδώ έχει γίνει η προσπάθεια ουσιαστικά να γυρίσουν τον κόσμο στην αντίθετη κατεύθυνση. Έναν κόσμο ο οποίος υποδέχτηκε τους πρόσφυγες με όλο το κύμα που είδαμε το προηγούμενο διάστημα και που έγινε συστηματική προσπάθεια το ότι αυτό το κύμα αλληλεγγύης πρέπει να σταματήσει. Ότι τη διαχείριση της κρίσης θα την αναλάβουν οι θεσμοί, θα την αναλάβουν οι ΜΚΟ, θα την αναλάβει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και
σε αυτό το επίπεδο, το μόνο που έχουν να καταγράψουν είναι ότι η απάντηση από τον κόσμο είναι να συνεχίζει σε σαρωτικά ποσοστά, ακόμα και οι δημοσκοπήσεις δίνουν σαρωτικά ποσοστά αλληλεγγύης για τις πρόσφυγες. Πολύ περισσότερο όταν βλέπουμε τις εικόνες στα σχολεία, τι σήμαιναν οι απόπειρες των αγανακτισμένων ουσιαστικά να αποκλείσουν τα προσωπικά από τα σχολεία, που η απάντηση του κόσμου ήταν σαρωτική. Δεν έχει υπάρξει ούτε ένα σχολείο στο οποίο να καταφέρανε να δημιουργήσουν τέτοιου είδους κατάσταση. Και αυτό δεν έγινε από τους χειρισμούς της κυβέρνησης, η οποία αντίθετα από άποψη χειρισμών άφησε όλα τα περιθώρια να υπάρχει με τους τρόπους που το έβαλε το ζήτημα, αλλά βρήκανε απέναντι τις αντιδράσεις του κόσμου. Και το ίδιο ισχύει σε σχέση με τις αντιδράσεις στο οικονομικό επίπεδο. Δεν είναι μόνο το ζήτημα της αλληλεγγύης στους πρόσφυγες, είναι οι αντιστάσεις σε σχέση με τα μέτρα ένα προς ένα συγκεκριμένα. Δεν υπάρχει ένα σημείο στο οποίο να μπαίνει στο τραπέζι ότι πρέπει να ιδιωτικοποιηθεί το νερό, η ΔΕΗ, το μετρό. Όπου και να ανοίγει το ζήτημα, η απάντηση την οποία εισπράττουν είναι αντίσταση για να μην περάσει. Θα έλεγα ότι η χθεσινή μέρα είναι ενδεικτική. Αυτό που έγινε χθες απεργούσε το μετρό. Ακριβώς γιατί μπαίνει στο στόχαστρο για ιδιωτικοποίηση. Και ταυτόχρονα είχαμε απεργία στην εθνική ασφαλιστική. Γιατί η εθνική βρίσκεται ό,τι παραμύθια και να λένε ότι έχουν διασώσει το τραπεζικό σύστημα, δεν υπάρχει θέμα νέας ανακεφαλαιοποίησης κτλ. Οι τράπεζες τρέχουν να πουλήσουν τα ασημικά για να μπορούν να καλύψουν τις κεφαλαιακές ανάγκες. Και αναγκάζεται η Εθνική Τράπεζα να πουλήσει την Εθνική Ασφαλιστική, που είναι η νούμερο 1 ασφαλιστική εταιρεία στην ελληνική τραπεζική αγορά. Και η απάντηση των εργαζόμενων τι είναι? Απεργία. Την κλείσανε. Με απόλυτη επιτυχία. 100%. Δεν πιστεύω κανένας να νομίζει ότι όλοι οι επαναστάτες της Ελλάδας έχουν συγκεντρωθεί και δουλεύουν στην Εθνική Ασφαλιστική. Προφανώς δεν ισχύει αυτό. Αλλά η απεργία είχε επιτυχία 100%. Και την ίδια ώρα διαδηλώνανε οι εκπαιδευτικοί έξω από το Υπουργείο Παιδείας, οι συμβασιούχοι του Υπουργείου Πολιτισμού έξω από το Υπουργείο Πολιτισμού, οι εργολαβικοί των νοσοκομείων έξω από το Υπουργείο Υγείας. Είναι μια εικόνα η οποία μέσα σε μια μέρα και σε μικρογραφία ουσιαστικά δίνει την εικόνα ότι ο κόσμος είναι πολύ πιο μπροστά από εκεί που τον τοποθετούν οι αναλυτές δεξιοί και αριστεροί. Είμαι δεξιοί με τις σκοπιμότητες, δεν υπάρχει αμφιβολία σε σχέση με αυτό. Αλλά για την αριστερά πρέπει να χτυπήσει ένα καμπανάκι το ότι ουσιαστικά ο κόσμος είναι πιο μπροστά από την ίδια και πρέπει να τρέξει για να το προλάβει. Και αυτό μας φέρνει στο ζήτημα που χρειάζεται να κουβεντιάσουμε, χρειάζεται να ξεκαθαρίσουμε, χρειάζεται να απαντήσουμε το ποιες πρέπει να είναι οι πρωτοβουλίες από τη μεριά της αριστεράς μέσα σε αυτές τις συνθήκες, μέσα σε αυτή την εικόνα της κρίσης, στο αντίπαλο στρατόπεδο και της διάθεσης του κόσμου ουσιαστικά να απαντήσει στις προκλήσεις. Ένα πρώτο ζήτημα που χρειάζεται να είμαστε καθαροί είναι η στήριξη για αυτούς τους αγώνες που είναι οι υπαρκτοί αγώνες, οι μάχες που δίνει ο κόσμος σε καθημερινή βάση. Υπάρχει ένα ανοιχτό ζήτημα υποτίμησης. Πάρα πολύ εύκολα είναι ότι εντάξει τώρα, απεργεί το μετρό, προνομιούχοι. Απεργούν στην Εθνική Ασφαλιστική, είναι εργατική αριστοκρατία. Απεργούν ο ένας, απεργούν ο άλλος. Υπάρχει υποτίμηση και σε σχέση με τα κομμάτια που βγαίνουν στον αγώνα και σε σχέση με το τι διεκδικούν. Είναι επαρκές το πλαίσιο με το οποίο έχουν κηρύξει την απεργία. Πάρα πολλές φορές η συζήτηση ξεκινάει από αυτό. Αντί να σκύψει η αριστερά πάνω στα αιτήματα που αναδεικνύει ο κόσμος,
ακολουθεί μια αντίστροφη διαδικασία, το ότι το πλαίσιο το οποίο διαμορφώνουμε θα έπρεπε να έχει και τούτο και εκείνο και τ' άλλο, και άρα η απεργία είναι πολύ πιο χαμηλού πολιτικού επίπεδου από το πολιτικό πλαίσιο το οποίο έχουμε διαμορφώσει εμείς, οι ηγεσίες της αριστεράς. Λάθος, τραγικό λάθος. Μέσα στις σημερινές συνθήκες ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Κάθε αίτημα και το παραμικρό το οποίο ανοίγει αυτή την περίοδο είναι ένα αίτημα ανατρεπτικό. Είμαστε στο σημείο όπου σε πάρα πολλούς χώρους έχει ανοίξει το αίτημα για τις προσλήψεις. Όταν η προοπτική του ελληνικού καπιταλισμού και του ευρωπαϊκού είναι ότι πρέπει να έχετε πρωτογενή πλεονάσματα του 3,5% από εδώ και πέρα, το αίτημα των προσλήψεων είναι μεταβατικό, είναι ανατρεπτικό. Ή θα ανατραπεί αυτή η κατάσταση ή δεν πρόκειται ποτέ να γίνουν προσλήψεις. Και άρα πρέπει να ξεκινάμε από αυτή την αφετηρία. Το ότι οι άμεσες διεκδικήσεις, οι άμεσες μάχες οι οποίες βρίσκονται σε εξέλιξη, είναι η αφετηρία για την οποία πρέπει να ξεκινάει η αριστερά. Η στήριξη αυτών των αγώνων. Δεν μπορεί να σκάνε κανόνια στις μεγαλύτερες επιχειρήσεις του ελληνικού καπιταλισμού, διότι η κρίση δεν έχει τελειώσει, διότι η διάσωση των τραπεζών έχει αποτύχει, διότι το τραπεζικό σύστημα δεν είναι σε θέση καν να χρηματοδοτεί τα χρέη του Μαρινόπουλου, του Ψιχάρη, του καθενός καπιταλιστή που ένα προηγούμενο διάστημα την έβγαζε καθαρή με αυτόν τον τρόπο. Σκάνε τα κανόνια. Και ο κόσμος παλεύει ουσιαστικά για να μην χάσει τις δουλειές του. Και αυτά είναι αιτήματα μεταβατικά. Ανοίγουν τις μεγαλύτερες συγκρούσεις τις οποίες υπάρχουν. Και επομένως, το πρώτο βήμα που έχουμε να προτείνουμε ουσιαστικά είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει από κοινού, από όλη την αριστερά, άνεφορον στήριξη για αυτούς τους αγώνες, γιατί ακριβώς έχουν να παίξουν τεράστιο ρόλο. Δεύτερο μέτωπο. Το ζήτημα της αντιρατσιστικής και της αντιφασιστικής δράσης. Εκεί κι αν είναι ο κόσμος πιο μπροστά. Χρειάστηκε να υπάρξουν οι πρωτοβουλίες από τους εκπαιδευτικούς, από τους γονείς, για να καθιστούν συγκεντρώσεις έξω από τα σχολεία, ότι πρέπει τα προσφυγόπουλα να μπουν με ασφάλεια μέσα στο σχολείο, να μην μπορεί ο κάθε φασίστας ουσιαστικά να προκαλέσει επεισόδιο, να μην μπορεί ο λαός να μαζέψει τους τραμπούκους του και να παριστάνει ότι είναι αγανακτισμένοι οι γονείς της περιοχής. Γίνανε αυτές οι πρωτοβουλίες και έτσι είδαμε ουσιαστικά να υπάρχουν ενωτικές απαντήσεις από τη μεριά της αριστεράς σε αυτά τα σημεία. Ο κόσμος τράβηξε πέρα από το ΣΥΡΙΖΑ, αριστερά από το Μανίκι, ότι δεν είναι δυνατόν να γίνονται τέτοιου είδους κινητοποιήσεις και να μην είναι εκεί το ΚΚΕ, να μην είναι εκεί η Λαϊκή Ενότητα, να μην είναι εκεί η Ευθαρσία, να μην είναι εκεί οι πάντες. Ήτανε. Και είναι κάτι το οποίο πρέπει να το έχουμε σαν κρατούμενο. Αυτή η μάχη, το να μην περάσουν οι ρατσιστικές προκλήσεις, να μην αφήσουμε τα περιθώρια να προσπαθήσουν να εκτρέψουν την οργή του κόσμου προς την ακροδεξιά, το να μην αναβιώσουν τα τάγματα εφόδου της Χρυσής Αυγής, τα οποία βρίσκονται υπόδικα αυτή τη στιγμή. Είναι μάχη, είναι μέτωπα, τα οποία είναι ανοιγμένα, είναι ξεκινημένα. Χρειάζεται και εδώ να υπάρχει ουσιαστικά η κοινή δράση της αριστεράς. Προφανώς το ζήτημα της κοινής δράσης της αριστεράς δεν περιορίζεται σε αυτά τα δύο σημεία. Είναι το τρίτο μέτωπο το οποίο χρειάζεται να βάλουμε στην ημερήσια διάταξη. Κοινή δράση της αριστεράς χρειάζεται σε όλα τα ζητήματα που ανοίγουν οι κυβερνητικές επιθέσεις. Και όχι μόνο. Κοινή υπόθεση της αριστεράς πέρα από το ΣΥΡΙΖΑ είναι η απάντηση στις προκλήσεις της Νέας Δημοκρατίας. Ποιος θα απαντήσει στον Κυριάκο Μητσοτάκη? Ο Τσίπρας. Κάθε φορά που ανοίγει το στόμα του ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, στέλνει κόσμο αηδιασμένο προς το ότι δεν γίνεται, ό,τι να είναι εκτός από αυτούς. Δεν υπάρχει δυνατότητα αυτή την απάντηση
να τη δώσει η κυβερνώσα αριστερά. Χρειάζεται να τη δώσει η αριστερά πέρα από το ΣΥΡΙΖΑ. Και είναι ένα καθήκον το οποίο πάρα πολύ εύκολα ξεχνιέται. Όχι γιατί κανένας έχει γίνει φίλος από την αριστερά του Μητσοτάκη ή του Γεωργιάδη, αλλά μέσα από διολίσθηση, μέσα από υποτίμηση, το ότι αυτό το καθήκον είναι δικό μας. Δεν παίζει ο δικομματισμός Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και οι μάχες σε αυτό το επίπεδο, ούτε μπορούμε να τις ξεπετάμε λέγοντας ότι εντάξει είναι οι γνωστές κορπορομαχίες. Για έναν ολόκληρο κόσμο το αν θα υπάρχει αριστερή εναλλακτική σημαίνει ότι απέναντι στην αποτυχία του ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να τσακίσουμε την προοπτική ότι η εναλλακτική είναι ο Κούλης και ο Γεωργιάδης. Και αυτό δεν πρόκειται να το κάνει κανένας άλλος. Μόνο η κοινή δράση της αριστεράς είναι σε θέση ουσιαστικά να απαντάει σε αυτές τις προκλήσεις και να κερδίσει την απογοήτευση από το ΣΥΡΙΖΑ. Τέταρτο στοιχείο. Αν υπάρχει μια τέτοια αντιμετώπιση πάνω σε αυτούς τους τρεις προηγούμενους άξονες, δημιουργούμε τη βάση για γενίκευση. Όχι μόνο με την έννοια της γενίκευσης των αγώνων, το ότι ο κόσμος αποκτάει αυτοπεποίθηση ώστε να μπορεί να κλιμακώσει, ώστε να έχουμε πετυχημένες πανεργατικές κινητοποιήσεις, έστω και αν η συνδικαλιστική γραφειοκρατία αυτή τη στιγμή έχει κατεβάσει τα ρολά. Μέσα από τέτοια βήματα θα φτάσουμε ουσιαστικά να λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Αλλά δεν περιορίζεται εκεί το ζήτημα. Όταν μιλάμε για γενίκευση, δεν είναι μόνο το θέμα του πόσο γρήγορα θα μπορέσουμε να κλιμακώσουμε, να συντονίσουμε όλα αυτά τα μέτωπα σε κεντρική κατεύθυνση. Είναι η γενίκευση και με την έννοια της γενίκευσης των αιτημάτων, της αλληλοσύνδεσης. Είναι ανατρεπτικά τα αιτήματα, ακόμα και το παραμικρό αίτημα είναι ανατρεπτικό. Αλλά το ποιος θα συνολικεύει, το ποιος θα συνδέει, το ποιος βάζει στην ημερήσια διάταξη ένα εναλλακτικό πρόγραμμα εργατικού ελέγχου, ότι όλα αυτά τα αιτήματα για να δικαιωθούν απαιτούν μια ανατροπή η οποία είναι συνολική, απαιτούν τον έλεγχο του τραπεζικού συστήματος, κρατικοποίηση των τραπεζών χωρίς αποζημίωση για τους τραπεζίτες και απαιτούν τη ρήξη με τους θεσμούς, με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, με την Ευρωζώνη, με το Ευρώ, με την Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι από μια βάση εθνικής κυριαρχίας, αλλά από μια βάση του ποιος είναι ο εναλλακτικός έλεγχος. Αυτοί ή εμείς. Το αυτοί ή εμείς είναι οι τραπεζίτες, είναι οι καπιταλιστές ή η εργατική τάξη. Και αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό στη συζήτηση που έχει ανοίξει. Γιατί προχωράει η συζήτηση συντροφοί και συντρόφισσες, είναι τέτοιες οι πιέσεις, είναι τέτοια η έκταση της κρίσης, που πλέον η συζήτηση σε σχέση με το ευρώ ή δραχμή που την είχαμε εξοδελήσει, είναι μια συζήτηση η οποία γίνεται ανοιχτά, δημόσια, από πάρα πολλές πλευρές. Και χρειάζεται η αριστερά, η πέρα από το ΣΥΡΙΖΑ αριστερά, να παρέμβει για να βοηθήσει ουσιαστικά ότι η συνολίκευση αυτή γίνεται προς τη σωστή κατεύθυνση. Για να γίνεται ξεκάθαρο ότι το μέτωπο που συγκροτούμε όταν γενικεύουμε και συνδέουμε όλους αυτούς τους αγώνες και τους συντονίζουμε, στο βαθμό που το καταφέρνουμε, είναι αντικαπιταλιστικό. Είναι μέτωπο αγωνιστικό, είναι μέτωπο δημοκρατικό, γιατί υπερασπίζει τις κατακτήσεις, τις ελευθερίες και τα δικαιώματα της εργατικής τάξης σε όλα τα επίπεδα, από την καταστολή μέχρι τις συνδικαλιστικές ελευθερίες. Είναι μέτωπο αντιπεριαλιστικό, γιατί έρχεται σε σύγκρουση με τις ισχυρότερες δυνάμεις του πλανήτη. Αυτό το οποίο δεν είναι μέτωπο πατριωτικό. Και αυτό είναι ένα ξεκαθάρισμα που είναι απαραίτητο εδώ που έχει φτάσει η συζήτηση. Δεν είναι το θέμα να φύγουμε από το ευρώ για να έχει τον έλεγχο του νομίσματος ο κεντρικός τραπεζίτης που θα είναι Έλληνας. Άμα είναι Παπαδήμος, δεν έχει καμία διαφορά το αν είναι Έλληνας ή είναι Ντράγκη και η προκατοχή του. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να μπαίνει στην ημερήσια διάταξη της συζήτησης. Και γίνεται ακόμα πιο επιτακτικό γιατί το θέμα του
Αν το μέτωπο είναι πατριωτικό ή όχι, δεν περιορίζεται στα οικονομικά ζητήματα. Είμαστε σε συνθήκες όπου στη γειτονιά μας οι εντάσεις οξύνονται. Είμαστε σε συνθήκες όπου η κυβέρνηση Τσίπρα πρωτοστατεί στις σχέσεις με το Ισραήλ και στη δημιουργία του άξονα με την Αίγυπτο και το Ισραήλ σε μια Ανατολική Μεσόγειο η οποία είναι σε κατάσταση αναβρασμού. Σε αυτές τις συνθήκες, πέρα από το ΣΥΡΙΖΑ αριστερά, πρέπει να έχει πάρα πολύ καθαρό το ότι δεν πάμε για συνενέσεις υπερταξικές, διαταξικές. Πάμε για αντιπαραθέσεις οι οποίες έχουν το ταξικό πρόσημο πρώτο τραπέζι πίστα. Και έτσι ουσιαστικά εννοούμε τη γενίκευση, τη συνολίκευση, την προοπτική ότι το εναλλακτικό πρόγραμμα θα έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Και τελευταίο, σύντροφοι και συντρόφισσες, είναι ότι όλη αυτή η συζήτηση, όλη αυτή η εξέλιξη, όλα αυτά τα ζητήματα ανοίγουν στη χρονιά που γιορτάζουμε τα 100 χρόνια από τη Ρώσικη Επανάσταση. Και αυτό δεν μπορούμε να το θεωρήσουμε ότι εντάξει, υπάρχει και μια επέτειος που θα πρέπει να τη γιορτάσουμε. Δεν πάει έτσι. Πάει στο ότι στα μυαλά, στις συνειδήσεις, σε έναν απέραντο ουσιαστικά κόσμο, το να τιμήσει τη Ρώσικη Επανάσταση σαν την κορυφαία στιγμή του εργατικού κινήματος, είναι κάτι το οποίο είναι στις παραδόσεις του, είναι στα μυαλά του, είναι στις κατακτήσεις του. Και αυτό πρέπει να το αξιοποιήσουμε για να βάλουμε ότι το προχώρημα, η αναζήτηση αριστερής εναλλακτικής δεν είναι κάτι πρωτοφανές στην ιστορία. Είναι κάτι το οποίο έχει ξανασυμβεί και το οποίο διεκδικούμε ότι μπορεί να γίνει ξανά. Διεκδικούμε ουσιαστικά ότι η αριστερά, πέρα από το ΣΥΡΙΖΑ, για να μπορέσει να την διαμορφώσει η αριστερή εναλλακτική, πρέπει να είναι επαναστατική. Πρέπει να στηρίζεται στις παραδόσεις του Οκτώβρη. Πρέπει να στηρίζεται στις παραδόσεις του κράτους και επανάσταση. Και αυτό προφανώς ανοίγει τη συζήτηση. Δεν θεωρούμε από τη δικιά μας τη μεριά ότι όλη η αριστερά από το ΣΥΡΙΖΑ και πέρα το έχει λυμμένο αυτό το ζήτημα. Είναι ανοιχτή αυτή η συζήτηση. Επιδιώκουμε ένα συντροφικό διάλογο. Επιδιώκουμε την κοινή δράση και μέσα στην κοινή δράση μπορούμε να κουβεντιάσουμε ουσιαστικά γιατί οι ιδέες του Λένιν και του Τρότσκι είναι επίκαιρες σήμερα ξανά, μας είναι χρήσιμες για να μπορέσουμε να απαντήσουμε σε όλα αυτά τα κρίσιμα διλήμματα. Και άρα, κλείνοντας, θα ήθελα να τελειώσω με αυτόν τον τρόπο. Η θέση του ΣΕΚ είναι απλή και ξεκάθαρη. Θεωρούμε ότι η ανταρσία θα έπρεπε να είναι πιο τολμηρή στην πρόταση την οποία έχει απευθύνει και που κινείται πάνω σε αυτούς τους άξονες. Και η υπόλοιπη αριστερά θα έπρεπε να είναι πιο ανοιχτή και πιο δεκτική στις προτάσεις τις οποίες έρχονται από τη μεριά της αντικαπιταλιστικής αριστεράς. Είναι ζητούμενο το επόμενο διάστημα να πάμε σε αυτή την κατεύθυνση. Και η ανταρσία να γίνει πιο τολμηρή και η υπόλοιπη αριστερά να γίνει πιο ανοιχτή και πιο δεκτική. Πιστεύω ότι είναι χρέος του ΣΕΚ να παίξει πρωτοπόρο ρόλο, πρωταγωνιστικό σε μια τέτοια κατεύθυνση, γιατί πιστεύω ότι όσο πιο δυνατό είναι το ΣΕΚ, τόσο το καλύτερο για όλη την υπόλοιπη αριστερά, γιατί θα μπορέσουμε ουσιαστικά να βοηθήσουμε να γίνουν αυτά τα βήματα πιο τολμηρά και πιο αποφασιστικά. Ευχαριστούμε τον σύντροφο για την εισήγηση. Περνάμε στις τοποθετήσεις. Οι τοποθετήσεις θα είναι στα 3 λεπτά.